Θα κάνουμε ένα ταξίδι σε μια άλλη εποχή. Μια εποχή που η Αθήνα χόρευε στους ρυθμούς της αθωότητας και οι άνθρωποι αναζητούσαν λίγη μαγεία μέσα στην καθημερινότητά τους. Στο κέντρο αυτής της μαγείας βρισκόταν το Μινιόν. Ένα πολυκατάστημα που δεν ήταν απλώς χώρος αγορών, αλλά ένας προορισμός, μία εμπειρία. Από τα πολύχρωμα χριστουγεννιάτικα φώτα που στόλιζαν τις βιτρίνες του μέχρι τις αμέτρητες επιλογές στα ράφια του, το Μινιόν ήταν για τους Αθηναίους ό,τι πιο κοντινό σε ένα παραμύθι. Ήταν εκεί που οι οικογένειες έκαναν τις χριστουγεννιάτικες αγορές τους. Οι γονείς κρατούσαν τα χέρια των παιδιών τους καθώς ανέβαιναν στις κυλιόμενες σκάλες και οι έφηβοι ονειρεύονταν τον πρώτο τους μισθό για να αγοράσουν κάτι από το Μινιόν. Σήμερα, καθώς περνάμε από την Πατησίων και κοιτάμε το επιβλητικό κτίριο, η εικόνα του μας γεμίζει νοσταλγία. Το Μινιόν δεν είναι πια εδώ, αλλά η ανάμνησή του ζωντανεύει μέσα από τις αναμνήσεις. Στην εποχή των εμπορικών κέντρων και των online αγορών, αναρωτιόμαστε, μπορεί μια οθόνη να αντικαταστήσει τη ζεστασιά ενός καταστήματος που ήταν κάτι παραπάνω από χώρος? Το Μινιόν ήταν ένας καθρέφτης των ανθρώπων του, των ελπίδων και των ονειρών τους. Και αυτή η αίσθηση είναι που μας λείπει περισσότερο σήμερα. Όλοι μας θυμόμαστε το συναίσθημα της αναμονής από την παιδική μας ηλικία, περιμένοντας για κάτι ιδιαίτερο και σημαντικό, μέσα από το πρίσμα των παιδικών ματιών. Άκουσα ξανανοίξει, Λες, αλήθεια. Είναι, έτοιμο. Φίλε, πολλές εποχές, αν και εγώ από επαρχία, εσύ ξέρεις καλύτερα από αυτά. Το Μινιόν για μας δεν είναι ένα πολυκατάστημα, ένας πολυχώρος της εποχής. Ήταν κάτι πολύ διαφορετικό. Ήταν ένα σημείο αναφοράς, ένα σημείο συνάντησης για μας τα παιδιά και τους gamers της εποχής εκείνης. Η μέρα του Donkey Kong θα μου μείνει βαθιά χαραγμένη, παιδιά. Και η κυκλοφορία ήταν τον Νοέμβριο και το Δεκέμβριο εδώ έκανε ένα τεράστιο event γεμάτο μαϊμούδες, μπανάνες, Super NES και ένιωθες όταν έμπαινες μέσα ένα πράγμα τελείως μαγικό, ρε παιδί μου, ότι βρίσκεσαι κάπου αλλού. Δεν βρίσκεσαι ούτε στην Αθήνα, ούτε στο... Βέβαια καλά η Αθήνα δεν έχει καμία σχέση με το τώρα, αλλά ήταν κάτι μαγικό, είναι αυτό που μου έχει έτσι μείνει πάρα πολύ καλά χαραγμένο, η κυκλοφορία του Donkey Kong για το Super NES, την αγαπημένη μου κονσόλα. Δεν είναι μόνο αυτό όμως. Στο Μινιόν έβρισκες τα πάντα από παιχνίδια. Κατεβαίναμε να ψωνίσουμε λογιών παιχνίδια, είχε άπειρα. Πολλά καταστήματα δεν είχαν, οπότε η ουρά που περίμενες, έτσι πιάναμε κουβέντα με άλλα παιδιά, τι πήρες, τι πήρα και διάφορα άλλα πράγματα. Αυτό ήταν η νοσταλγία για μένα στο Μινιόν και αυτό είναι που μου έχει μείνει πολύ βαθιά χαραγμένο από το συγκεκριμένο κατάστημα. Λοιπόν, παιδιά, εγώ δεν έχω πάρα πολλές επαφές με το Μινιόν διότι από επαρχία, αλλά έτυχε να έρθω το 89 εγώ εδώ πέρα, σε ένα θείο μου. Μπήκα μέσα, εγώ ξετρελάθηκα. Σαν επαρχία εμείς δεν είχαμε από Λάρισα τέτοια σκηνικά. Αυτό που έμπαινες, το υπερθέαμα που έβλεπες και το χαρούμενο κόσμο που υπήρχε, δεν αισθανόσαν, δεν ήσουν σαν μαγαζί, αλλά σαν μια οικογένεια. Η μεγαλύτερη για μένα, πώς να το πω, στιγμή ήταν όταν βλέπαμε στις διαφημίσεις τι γινόταν με το Μινιόν και όλα. Και θα θέλαμε πάρα πολύ να υπήρχε και ένα αντίστοιχο στην επαρχία. Το κακό είναι ότι στεναχωρηθήκαμε όλοι και που έκλεισε το 98, αλλά και που πήρε και τη φωτιά και όλα. Δυστυχώς έτσι έχουν τα πράγματα, αλλά αυτές είναι οι μαγικές στιγμές μιας μαγικής παλιάς ρετρό Αθήνας. Καλησπέρα παιδάκια, χρόνια πολλά σε όλους, καλές γιορτές να έχουμε με υγεία. Θα πω γρήγορα έτσι μια μικρή εμπειρία που είχα και εγώ σαν πιτσιρικάς, διότι μεγάλωσα εδώ στα Εξάρχεια και ήμουν δημοτικό εκείνη την περίοδο και ερχόμουν με ένα φίλο μου για να παίξουμε παιχνίδια της εποχής σε Game Boy και Super Nintendo τότε.
Δεν είχαμε εμείς κονσόλες, ήταν πολύ ακριβές για την εποχή τους. Οπότε εμείς μετά το σχολείο ερχόμασταν από το απόγευμα μέχρι το βράδυ που έκλεινε. Εδώ πίσω σε αυτό το, ας το πούμε και τότε, πολύ πρωτοποριακό για την τότε εποχή. Ήταν το μεγαλύτερο, νομίζω δεν υπήρχε άλλο τόσο μεγάλο πολυκατάστημα με 9 ορόφους, με κυλιόμενες σκάλες κλπ. Εγώ εδώ πέρα ερχόμουν για πολλά χρόνια και αυτό που μου έχει μείνει ήταν για τότε που κάνανε πάρα πολλούς διαγωνισμούς. Θυμάμαι συγκεκριμένα που είχαμε πάρει μέρος στο Super Mario Bros. Καθόμασταν πάρα πολλά παιδάκια και περιμέναμε και παίζαμε 8-8 αν θυμάμαι καλά, και όποιος τελείωνε την πρώτη πίστα και μάζαβε τα περισσότερα νομίσματα έπαιρνε ένα δωράκι. Και θυμάμαι εγώ που είχα βγει δεύτερος, είχα πάρει ένα παιχνιδάκι, μια κασέτα για Game Boy, και ο πρώτος είχε πάρει κανονικά ολόκληρη την κονσόλα του Game Boy στα χέρια του. Οπότε φανταστείτε τώρα για τι περίοδους μιλάμε, όπου δεν ξέρω, εγώ δεν γνώριζα αν υπήρχαν άλλες κονσόλες, δηλαδή εκείνη την περίοδο ήταν μόνο Nintendo, Mega Drive. Αυτά θυμάμαι για, έτσι, για εκείνη την περίοδο. Το Μινιόν ιδρύθηκε το 1934 από τον επιχειρηματία Γιάννη Γεωργακά, ο οποίος ξεκίνησε την επιχειρηματική του δραστηριότητα με ένα μικρό περίπτερο στην Ομόνια. Χάρη στη διορατικότητά του και την πρωτοποριακή του σκέψη, το περίπτερο εξελιχθήκε σε ένα πολυκατάστημα που έμελε να γράψει ιστορία. Το όραμα του Γεωργακά ήταν να δημιουργήσει ένα κατάστημα που θα προσέφερε μια μεγάλη ποικιλία προϊόντων, καλύπτοντας τις ανάγκες όλων των πελατών, σε ένα ευχάριστο και οργανωμένο περιβάλλον. Έτσι το Μινιόν έγινε το πρώτο πολυκατάστημα στην Ελλάδα, συνδυάζοντας την ποικιλία ειδών με την καινοτομία στην εξυπηρέτηση. Στη δεκαετία του 1960 και 1970, το Μινιόν γνώρισε τη μεγαλύτερη ακμή του. Με έκταση πολλών χιλιάδων τετραγωνικών μέτρων και πάνω από 120.000 διαφορετικά είδη προς πώληση, έγινε ο απόλυτος προορισμός για αγορές στην Αθήνα. Οργανωμένο σε ορόφους, με θεματικές ενότητες, προσέφερε από ρούχα και παιχνίδια μέχρι ηλεκτρικές συσκευές και είδη σπιτιού. Το πολυκατάστημα ξεχώρισε για τις καινοτομίες του, όπως η χρήση κυλιόμενων σκαλών και κλιματισμού, ενώ εισήγαγε υπηρεσίες που ήταν άγνωστες μέχρι τότε, όπως η δυνατότητα αλλαγής προϊόντων και η παροχή δωροεπιταγών. Χρόνια πολλά σε όλους. Η δικιά μου ανάμνηση από το Μινιόν δεν περιέχει μέσα αυτό καθ' αυτό το Μινιόν. Και τι θέλω να πω. Εγώ γεννήθηκα και μεγάλωσα στην Κόρινθο. Οπότε το Μινιόν ήταν λίγο ο μαγικός προορισμός των Χριστουγέννων για όλους μας όταν ήμασταν πιτσιρίκια. Με τη διαφορά ότι οι δικοί μου δεν το είχαν αυτό το πράγμα, ρε παιδί μου, να φεύγουμε από την Κόρινθο, να πάμε στην Αθήνα για ψώνια, τα Χριστούγεννα κλπ. Το είχαν όμως όλοι σχεδόν οι φίλοι μου. Οπότε κάθε Χριστούγεννα περιμέναμε όταν γυρνάγαμε τις διακοπές ποιος φίλος θα έρθει, τι θα έχει πάρει από το Μινιόν, ποια κονσόλα, ποια παιχνιδομηχανή, τέλος πάντων. Και θυμάμαι την πρώτη φορά που είδα αγορά από το Μινιόν ήμουνα τρίτη δημοτικού νομίζω, που έρχεται φίλος μετά τις διακοπές των Χριστουγέννων και σκάει με Game Boy, το παλιό, το κλασικό, το παραδοσιακό, το γκρι, το τούβλο, και μας πέφτουν τα δόντια με το μηχανή και μας λέει το πήρα αυτό, είχαμε πάει τα Χριστούγεννα στο Μινιόν. Και έγινε μια φαντασίωση το τι είναι το Μινιόν και το τι έχει εκεί μέσα και το τι μπορείς να πάρεις, την οποία δυστυχώς δεν την έζησα ποτέ στην εποχή του. Το μόνο πράγμα που έχω εγώ προσωπικά από το Μινιόν στο σπίτι είναι τα Χριστούγεννα πριν κλείσει, τη χρονιά πριν κλείσει, που ήρθαν οι γονείς μου μόνοι τους και πάλι και πήρανε ένα χριστουγεννιάτικο δέντρο, το οποίο, παιδιά, χωρίς καμία υπερβολή, το στολίζουν μέχρι και σήμερα. 97-98 και έχουμε τέλη 2024. Είναι η πρώτη φορά που επισκέπτομαι το Μινιόν και αυτό από μόνο του είναι λίγο σαν το παιδάκι ο Γιωργάκης την αναμονή αυτή που είχε τότε να την εκπληρώνει τώρα. Είμαστε εδώ πέρα, παιδιά, έχουμε έτσι νοσταλγικές σήμερα στιγμές έξω από το παλιό κτίριο του Μινιόν. Για κάποιους από όλους εμάς αυτό το κτίριο είναι συνώνυμο με τα Χριστούγεννα, συνώνυμο με τις παιδικές αναμνήσεις, όταν με τους γονείς ερχόμασταν εδώ πέρα για τις γιορτές. Θυμάμαι πριν πάρα πολλά χρόνια είχα προλάβει να δω εδώ πέρα την έκθεση που είχε γίνει για το Βασίλειο των Λιονταριών.
είχαν κάνει στο Μινιόν μια αποκλειστική έκθεση μαζί με αναπαράσταση όλων των σκηνών της ταινίας με life size λούτρινα. Και ήταν φανταστικό, έτσι, δηλαδή είχε όλη την αρχή, τη γέννηση του Σίμπα με το Μουφάσα, ήταν φανταστικό. Πάρα πολλοί κόσμος, πάρα πολλά παιδιά, τεράστιο κατάστημα, είχε τα πάντα μέσα, δηλαδή για ένα παιδί ήταν πραγματικά ο παράδεισος, έμπαινες μέσα και χανόσουνα. Θυμάμαι μια φορά από ολόκληρο το κτίριο, ήμουν πολύ μικρός, πρέπει να ήμουν 8-9 χρονών, από ολόκληρο το κτίριο. Το μοναδικό πράγμα που μου άρεσε, γιατί είχε τα πάντα, από κονσόλες, από video games, από κούκλες, από G.I. Joe, από Transformers, έτσι, μέσα στα αγόρια, τέλος πάντων, Lego, Playmobil. Είχα πάρει ένα πολύ μικρό αυτοκινητάκι. Ένα απλό πλαστικό αυτοκινητάκι που το βρήκα σε ένα κουβά με διάφορα παιχνίδια. Αυτό. Και τελευταία φορά θυμάμαι είχα πάρει, για όσους θυμούνται, για όσους είναι μερακλείδες, το Monsters in My Pocket. Το οποίο ήταν μια σειρά παιχνιδιών, όπου στην ουσία κυκλοφορούσαν και σε αυτοτελείς φιγούρες μέσα σε σακουλάκια, όπου στην ουσία ήταν τα διάσημα τέρατα, τέλος πάντων. Η Λερναία Ιδρά, ο Λυκάνθρωπος, Βαμπύρ, όλα αυτά, τα οποία μπορείς να κάνεις και μάχες μεταξύ με τους φίλους, όπως η παλιή τερατομάχη, για ακόμα τους πιο παλιούς, όσοι τους θυμούνται. Και είχα πάρει ένα κουτί, το οποίο είχε μέσα καμιά 20 από αυτά. Και τα έχω ακόμα κάπου στο πατάρι, κάπου είναι. Τι να πω τώρα, έχω τρελαθεί κιόλας που έχουν βάλει πλέον και βλέπω ότι τώρα που το ανακατασκευάζουν το Μινιόν, βλέπω ότι έχουν βάλει και τα πλακάκια, έτσι, που γράφουν Μινιόν. Δηλαδή, φοβερό. Θα έρθω σίγουρα και στα εγγένεια, θα ήθελα να έρθω. Ελπίζω μαχάρι να το κάνουν όπως ήταν και το παλιό. Η λαμπρή πορεία του Μινιόν διακόπηκε βίαια τη νύχτα της 19ης Δεκεμβρίου του 1980. Ένας εμπρισμός που αποδίδεται σε τρομοκρατική ενέργεια κατέστρεψε ολοσχερός το κατάστημα. Παρά το ισχυρό σοκ που υπέστη η επιχείρηση, ο Γεωργακάς, με πείσμα και αφοσίωση, υποσχέθηκε ότι το Μινιόν θα αναγεννηθεί. Με την υποστήριξη της πολιτείας και των τραπεζών, το κατάστημα ξαναχτίστηκε μέσα σε χρόνο ρεκόρ και άνοιξε και πάλι τις πόρτες του, αποδεικνύοντας τη δύναμη και την ανθεκτικότητά του. Καλησπέρα Χρήστος. Πρώτα απ' όλα χρόνια πολλά, καλή χρονιά, καλά Χριστούγεννα. Οι εμπειρίες μου με το Μινιόν ήταν κυρίως όταν ήμουν σε πολύ νεαρή ηλικία. Με έφερε ο πατέρας μου επί πατησίων που είχε τις καλύτερες χριστουγεννιάτικες βιτρίνες με διάφορα κινούμενα θέματα, με αρκουδάκια, με αγιοβασίλειδες να κινούνται. Έπαιζε πάνω μουσική και άκουγες και τα κάλαντα ή οτιδήποτε άλλο χριστουγεννιάτικο θέμα είχε. Πιο πολύ μεγαλώνοντας και γίνοντας πιο ανεξάρτητος, ανέβαινα στον 6ο όροφο που είχε, ή στον 7ο, δεν θυμάμαι καλά, που είχε τα θέματα χριστουγεννιάτικα, είχε παιχνίδια, video games εννοείται, διάφορους διαγωνισμούς. Το πρόλαβα και το γνώρισα στις Δόξες, περίπου 87 έως 95 εκεί πέρα. Μετά ακολούθησε η καταστροφή και εκεί χαθήκαν όλα. Και τώρα σε 2-3 μήνες γίνεται η ανέγερση του κτηρίου και περιμένουμε να δούμε πώς θα είναι. Οι αλλαγές στις καταναλωτικές συνήθειες και η εμφάνιση νέων μορφών λιανικού εμπορίου προς τα εμπορικά κέντρα και τα καταστήματα τύπου shop-in-shop άρχισαν να πιέζουν το Μινιόν. Το 1983 η επιχείρηση εντάχθηκε στις προβληματικές επιχειρήσεις και πέρασε στον έλεγχο του κράτους. Παρά τις προσπάθειες εξυγίανσης, το κατάστημα δεν μπόρεσε να προσαρμοστεί στις νέες συνθήκες. Το 1991, ο Γιάννης Γεωργακάς, σε συνεργασία με άλλους επιχειρηματίες, προσπάθησε να επαναφέρει το Μινιόν στις παλιές του δόξες. Όμως οι δυσκολίες ήταν πολλές και η αγορά είχε αλλάξει ανεπιστρεπτή. Το 1992, εξουθενωμένος από την ηλικία και την ψυχική κόπωση, ο Γεωργακάς αποχώρησε από την επιχείρηση, πουλώντας το μερίδιό του. Καλησπέρα παιδιά, χρόνια πολλά, καλή χρονιά να έχουμε. Είμαστε εδώ έξω από το Μινιόν.
ζήσαμε τις εποχές, τις καλές εποχές του gaming και γενικά. Θυμάμαι που ερχόμουν, ξέρω εγώ, πιτσιρικάς και γινόταν ωραίες τέτοιες μέρες με παιχνίδια, με Sega, με Nintendo, πολλά πράγματα, πολλές αναμνήσεις, πολύ όμορφο κτίριο και ευελπιστούμε κάποια στιγμή να το ξαναφτιάξουμε. Λοιπόν, καλή χρονιά και πάλι, παιδιά. Θα τα πούμε πάντα Retro X Gamers. Πες μας, Τασούλη, εσύ πώς το ζήσεις που είσαι και λίγο πιο πάνω από εμάς σε ηλικία και ότι έχεις ζει πιο πολλά πράγματα από εμάς. Από εμάς που ζήσαμε όλο αυτό. Πες μας εσύ, ας πούμε, πώς το ζήσεις όλο αυτό. Εγώ το ζήσα από τις πιο παλιές εποχές, το Μινιόν. 80 κυρίως, στη δεκαετία του 80. 80. Ναι, το 80. Όσο μικρός ήμουν, όσο θυμόμουν, υπήρχε το Μινιόν. Όταν από εκεί που καταλάβαινα δηλαδή, με έφερνε η μητέρα μου και ο πατέρας μου και διασκεδάζαμε. Εδώ είχαμε, ας πούμε, τις βιτρίνες στο Μινιόν, που ήταν το μεγαλύτερο, πιστεύω, οι καλύτερες βιτρίνες εδώ που έχουν γίνει. Ναι, ισχύει. Και η διακόσμηση που κάνανε εδώ. Κάθε Χριστούγεννα λοιπόν ήταν για τα παιδιά, ήταν ο παράδεισος για τα παιδιά. Ισχύει. Και το Πάσχα. Και το Πάσχα ήταν έτσι. Περιμέναμε και το Πάσχα και τα event. Και θυμάμαι πολύ τα event που γινόταν στον τελευταίο όροφο απάνω για τα παιδιά. Και συμμετείχε και ο πατέρας μου σε κάποιο τέτοιο event. Έλα, τι είχαν, ναι. Πατέρα σου. Ναι, συμμετείχε γιατί είχαν ζογκλέρ, ήταν καλλιτέχνης, είχαν ταχυδακτυλουργούς, μετά είχαν τη Μαριάννα Τόλη, είχαν και γνωστά ονόματα και το Χάρι Κλίν, ας πούμε. Δεν το ξέρω, φίλε. Αυτό πολύ ωραίο που λες. Ναι, είχαν και το Χάρι Κλίν και γενικά είχαν. Εσύ βρισκόσουν σε αυτά τα event, ήσουν ναι, βρισκόμουν. Ναι, σχεδόν πάντα. Ήμουνα πάρα πολλές φορές. Και όταν δεν είχαν κάποιους καλεσμένους, ας πούμε, καλλιτέχνες και αυτά, είχαν απλά event για τα παιδιά, προβολές κινουμένων σχεδίων. Ναι. Παίζανε με διάφορα παιχνίδια, είχαν φτιάξει παιχνιδότοπους, παίζανε διάφορα παιχνίδια, είχαν φέρει μετά ηλεκτρονικά τα arcade παιχνίδια, τα coin-op. Ναι, είχε κάποια κομμάτια από αυτά. Είχε κάποια κομμάτια. Είχαν μείνει δηλαδή και πιο μετά αυτό, δηλαδή τα είχαν αφήσει. Ναι, τα είχαν αφήσει, τα είχαν σε αποθήκες αυτά και τα βγάζανε όταν υπήρχαν, ας πούμε. Τα βγάζανε. Είχαν και το ζωολογικό κήπο απάνω που μας έχει μείνει. Και μετά, ως πιο μεγάλος, πήγαινα και στις καφετέριες. Είχε και καφετέρια απάνω, μπαρ, εστιατόριο. Όταν θέλαμε με παρέα, ας πούμε, με φίλους εδώ, τρώγαμε κιόλας. Είχε τα πάντα, σχεδόν τα πάντα υπήρχαν, ας πούμε. Εγώ εντάξει, δεν μπορώ να θυμηθώ τόσο πολύ. Συγκεκριμένα είναι κάποια πράγματα που. Αλλά ήταν όλο αυτό η βόλτα, έτσι. Όλη η βόλτα στο Μινιόν ήταν φιλαρή. Αυτό είχε γίνει μέχρι το 91-92. Μετά το 93 ξανά έγινε μια αναβίωση, ας πούμε. Πάλι άλλαξαν τα πράγματα. Πάλι ερχόμουν εγώ με τη μητέρα μου, ψωνίζαμε γιατί υπήρχε και μάρκετ κάτω, σούπερ μάρκετ που κάνανε. Και ψωνίζαμε, ας πούμε, 2 φορές το μήνα, ερχόμασταν και γεμίζαμε το καρότσι, ας πούμε. Αλλά οι αναμνήσεις είναι οι καλύτερες. Εσύ που είσαι και λίγο πιο πάνω και το θυμάσαι πολύ καλύτερα, εντάξει, είναι πολύ σημαντικό για κάποιους που θα το δουν και θα πούνε ότι δεν το ζήσαν έτσι. Ναι, αυτό είναι πολύ σημαντικό. Το ζήσαν, εμείς το ζήσαμε πάρα πολύ εδώ πέρα. Τουλάχιστον στην Αθήνα όσοι ήταν στο κέντρο. Και τα άλλα μαγαζιά βέβαια που υπήρχαν εδώ κοντά, Λαμπρόπουλος και Κατράντζο Σπορ και τα λοιπά, αλλά το Μινιόν ήταν το ιδιαίτερο, το αγαπημένο μας τότε για πολλά χρόνια, μέχρι δηλαδή που έκλεισε, αναγκάστηκε και έκλεισε. Τώρα ξανανοίγει, πώς νιώθουμε? Τώρα είναι γλυκόπικρα τα συνήθεια. Έρχεται η ώρα. Είναι ευχαρίστηση πάντως, ευχαρίστηση και ας μην είναι το ίδιο, γιατί ξέρουμε ότι δεν θα είναι το ίδιο. Εντάξει, από τη στιγμή που έφυγε και ο ιδιοκτήτης, θα είμαστε εδώ να το ζήσουμε. Ο κύριος Ιωάννης έφυγε. Όλοι μαζί. Θα το ζήσουμε όμως και θα στηρίξουμε όπως μπορούμε. Πιστεύω θα στηρίξει ο κόσμος από εμάς εξαρτάται και η νοσταλγία του Μινιόν να μείνει ζωντανή. Ναι, σίγουρα. Και όλη η περιοχή θα αναβαθμιστεί, πιστεύω. Αρχίζει και αναβαθμίζεται, θα αναβαθμιστεί αρκετά με την αναβίωση, ας πούμε, του θρυλικού αυτού καταστήματος. Μακάρι. Ρέτρο για πάντα. Ρέτρο.
Παρά το κλείσιμό του, το Μινιόν παραμένει στη μνήμη πολλών Ελλήνων και κυρίως Αθηναίων ως σύμβολο μιας εποχής δημιουργίας και καινοτομίας. Σήμερα το όνομά του εξακολουθεί να αποτελεί σημείο αναφοράς, ενώ πλέον υπάρχει αναβίωση με μια διαφορετική μορφή για την αξιοποίηση του κτηρίου, που έχει ανακαινιστεί αναδεικνύοντας τη σημασία που είχε στην ιστορία της ελληνικής αγοράς.